Θεατρικό. Σάσκιν, όρθιο στη μέση της σκηνής. Η γυναίκα μου το σκάσε και μ' άφησε στα κρύα του λουτρού. Και τι να γίνει, ό,τι και να κάνεις, άμα όλος έφυγε δεν ξαναγυρνάει. Πρέπει να είσαι φιλόσοφος και να τα παίρνεις τα πράγματα φιλοσοφημένα. Μόνο ο φιλοσοφημένος άνθρωπος είναι ευτυχισμένος. Ο Κούροφ, για παράδειγμα, δεν είναι φιλοσοφημένος. Εγώ όμως είμαι. Εγώ πήγα 2 φορές και διάβασα βιβλίο στη δημοτική βιβλιοθήκη. Έγραφε για όλα τα πράγματα και τα έλεγε όλα πολύ έξυπνα. Εμένα όλα με ενδιαφέρουν, μέχρι και ξένες γλώσσες. Ξέρω να διαβάζω γαλλικά και ξέρω το στομάχι στα γερμανικά. Der Magen. Μάλιστα. Ήσαμε και ο Κοσλόφ, ο ζωγράφος είναι φίλος μου. Πίνουμε μαζί μπύρα. Ο Κούροφ όμως, ούτε την ώρα δεν ξέρει να κοιτάζει στο ρολόι. Ξεμιξιάζεται με τα δάχτυλα. Τρώει το ψάρι με το πιρούνι. Κοιμάται με τα παπούτσια. Δεν πλένει τα δόντια του. Λιάχ! Με μια λέξη, χωριά της. Κάνε να κυκλοφορήσεις μαζί του στην κοινωνία και θα σε πετάξουν έξω με τις κλωτσιές. Να μην πω ότι θα σε βρίσουν κιόλας παντόκορφα. Διότι τι δουλειά έχεις εσύ με χωριάτη, άμα εσένα σου κόβει. Εμένα κορόιδο δεν με πιάνεις. Θες βαρόνους, θες κόλλιδες. Όλους αυτούς μια χαρά τους φέρνω εγώ βόλτα. Η σκούφια μου εμένα, άντε να βρεις από πού βαστάει. Τη γερμανική γλώσσα, είναι αλήθεια, δεν την κατέχω καλά. Το στομάχι, Der Magen. Αν μου πεις όμως Der Magen Fiedelmun, δεν ξέρω τι θα πει. Ο Κούροφ όμως, ούτε το Der Magen δεν ξέρει. Με τέτοιο κούτσουρο βρήκε να το σκάσει η βρώμα. Βρώμα πέρα για πέρα. Τέτοιος βλέπετε τις χρειαζόταν. Γιατί εμένα βλέπετε δεν με μετράει για άντρα. Και τι φταίω εγώ που όταν ήμουν μικρός με βνούχησαν, δεν μου το κόψα μόνος μου. Η φωνή σου, λέει, είναι γυναικίσια. Όχι γυναικίσια, παιδική είναι η φωνή μου. Λεπτή, παιδική και καθόλου γυναικίσια. Ανόητη. Για ποιον της περνιέται εκείνος ο Κούροφ? Ο Κοσλόφ ο ζωγράφος λέει ότι με το που με βλέπεις σου έρχεται να κάτσεις να με ζωγραφίσεις. Γνήσιος, λέει, καστράτος. Κάτι δηλαδή σαν πάπας της Ρώμης. Και άλλοι, να αφήσει εμένα για τον Κούροφ. Ας γελάσουμε.